χώρο της αυτοκίνησης το γνώρισα από μικρή ηλικία. Μεγάλωσα μέσα σε αυτόν και έτσι γεννήθηκε το πάθος. Η επιχείρησή μας εξειδικεύεται στις μπαταρίες για κάθε όχημα. Αυτοκίνητα, μηχανές, φορτηγά, τρακτέρ, παιχνίδια, ηλεκτρικά σκούτερ και όχι μόνο μπαταρίες. Εκκινητές, φορτιστές, τα πάντα. Οπουδήποτε και αν βρίσκεσαι και με οποιοδήποτε όχημα, με ένα τηλεφώνημα ερχόμαστε. Συνεργαζόμαστε με τις καλύτερες μεταφορικές εταιρείες, κάνοντας αποστολές σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδος. Η τεχνολογία εξελίσσεται με ραγδαίους ρυθμούς. Οθόνες αφής, κάμερες οπισθοπορίας, υβριδικά αυτοκίνητα. Το ρεύμα παίζει όλο και μεγαλύτερο ρόλο στην αυτοκίνηση. Γι' αυτό ενημερωνόμαστε και εξελισσόμαστε συνέχεια. Θα έρθει κάποιος σε εμάς για τις άριστες υπηρεσίες, για τη σωστή συμβουλή, για να του προτείνουμε λύσεις. Γιατί είμαστε συνεπείς και αυτό που κάνουμε, το κάνουμε καλά.